Περισσότερα από 120.000 νοικοκυριά και πλήθος επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας αναμένεται να καλύψει η κατασκευή δικτύου φυσικού αερίου. Στις πρωτοβουλίες που έχουν αναλάβει φορείς, όπως η περιφέρεια και το τεχνικό επιμελητήριο, εντάσσεται και η προσπάθεια του οργανισμού Λιμένος Πατρών να εγκαταστήσει στο νέο λιμάνι μονάδα υποδοχής υγροποιημένου φυσικού αερίου. Η μονάδα αυτή σχεδιάζεται να εξυπηρετεί αρχικά τις ανάγκες διάθεσης φυσικού αερίου ως ναυτιλιακό καύσιμο, με δυνατότητα επέκτασης για βιομηχανική και αστική χρήση. Σχεδιάζουμε μία μονάδα στα πλαίσια του Poseidon Mediterranean 2, του προγράμματος του Ευρωπαϊκού Προγράμματος, που είναι διακρατικό πρόγραμμα, ναι, και η οποία έχει σχέση με το να γίνει μία μονάδα υποδοχής υγροποιημένου φυσικού αερίου για ναυτιλιακή χρήση. Μάλιστα. Βεβαίως, η πρόνοια που έχουμε κάνει είναι η μονάδα να έχει τη δυνατότητα της επεκτασιμότητας, έτσι ώστε εάν και εφόσον η πόλη το θελήσει, να μπορεί αυτή η μονάδα να τροφοδοτήσει και το δίκτυο της πόλης. Παράλληλα, στο πλαίσιο των ίδιων πρωτοβουλειών στον τομέα της ενέργειας, περιλαμβάνεται η από κοινού προσπάθεια περιφέρειας και ΤΕΕ για την ενεργειακή αναβάθμιση των δημόσιων κτηρίων με σκοπό την προστασία των ενεργειακών πόρων. Όσον αφορά το δίκτυο του φυσικού αερίου, έχει ήδη παραδοθεί στην περιφέρεια η μελέτη σκοπιμότητας και τεκμηρίωσης του έργου που πρόκειται να εξυπηρετήσει τα νοικοκυριά και τις επιχειρήσεις στις τρεις μεγάλες πόλεις της Δυτικής Ελλάδας, δηλαδή στην Πάτρα, στον Πύργο και στο Αγρίνιο. Η περιφέρεια, σε συνεργασία με το Τεχνικό Επιμελητήριο, προωθεί και νομίζω ότι πηγαίνει καλά το δίκτυο των τριών πόλεων, του Αγρινίου, της Πάτρας και του Πύργου. Ναι. Βεβαίως, όπως και να έχει το πράγμα, πρέπει να ξέρετε ότι το δίκτυο προχωράει, αλλά μία μονάδα που θα τροφοδοτεί το δίκτυο, μία μονάδα δηλαδή αποθήκευσης και μετατροπής του υγροποιημένου φυσικού αερίου σε αέριο χρήσης, θα χρειαστεί να χωροθετηθεί και στις τρεις πόλεις. Στην προσπάθεια αυτή συνέβαλε και το Πανεπιστήμιο Πατρών, το οποίο σύμφωνα με τον Μιχάλη Κορνάρο, αναπληρωτή καθηγητή του Τμήματος Χημικών Μηχανικών, παρήχαμε τεχνικά και οικονομικά στοιχεία ώστε να ολοκληρωθεί ένα τόσο σημαντικό έργο που θα δώσει νέα πνοή στον τόπο και θα οδηγήσει στην τεχνολογική ανάπτυξη. Πότε το βλέπετε αυτό, κύριε Κοντοέ, να έχουμε έτσι ολοκλήρωση των διαδικασιών? Κοιτάξτε, αυτό που μπορώ να σας πω, και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που δεν είναι γνωστό, είναι ότι στο ΚΙΣΥΠ, συγγνώμη, στο Κυβερνητικό Συμβούλιο Οικονομικής Πολιτικής, ναι, στο οποίο αποφασίστηκε ο οδικός χάρτης για το φυσικό αέριο στην Ελλάδα, και έχει περάσει πλέον στην εφημερίδα της κυβερνήσεως, δύο λιμάνια, το λιμάνι του Πειραιά και το λιμάνι της Πάτρας, έχουν επιλεγεί με κατεύθυνση το 2022 να υπάρχουν εγκατεστημένες μονάδες